που βγήκε για τον Ben Davies. Ben Davies είναι επικίνδυνη αυτή η προσπάθεια. Το σουτ που γίνεται Φεκρούς, χάνεται η μεγάλη ευκαιρία. Μεγάλη ευκαιρία για την Tottenham. Η υπερβολική άνεση κάποτε αποφέρει το λάθος. Σαρτινέρο είναι πίσω από την άμυνα. Η ευκαιρία είναι το γκολ. 1-0 για την ΑΕΛ. 14ο λεπτό. Ξανά η φάση. Σαρτινέρο πάλεψε. Πιέζεται από τρεις παίχτες, όμως την κατάλληλη στιγμή κάνει την πλάσα και δείχνει πόσο σπουδαίος παίχτης είναι στη φάση. Ήταν και αυτός στο Μουντιάλ. Χάρι Κέιν επιχειρεί το σουτ. Φεκρούς με δεύτερη προσπάθεια. Άντρος Τάουνσεν. Κατέβασμα. Πέρασμα καλό για τον Χόλμπι. Θέλει προσοχή. Κέιν το σουτ. Μεγάλη απόκρουση από τον Φεκρούς. Καρλίτος. Περιμένει ο Σαρτινέρο. Καλή κάθετη παλιά Σαρτινέρο. Πλασάρι, σώσει ο Lloris. Διαλό. Μπαρσέλος. Επιχειρεί το σουτ. Νέο σουτ στο σώμα του Έρικ Ντάιερ και κόρνερ. Καρλίτος από τους καλύτερους παίχτες στο σημερινό παιχνίδι. Μπαρσέλος. Καρλίτος. Το γύρισμα, το σουτ, παρά στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Νότον έψαξε για τον Άντρος Τάουνσεν. Συνυπήρξαν με το Σέλι στην Τότενα. Τάουνσεν, καλή παλιά, η μπάλα στο πάνω στο δοκάρι. Λαμέλα, θέλει προσοχή. Λαμέλα για τον Σολδάδο, τον γκολ. Ο μεγάλος παίχτης δεν θέλει και πολύ. Δεν δοκίμασε να κρατήσει την μπάλα. Με μία. Αδύνατον να αποκρούσει εκεί ο Φεκρούς. Από αυτή την κάμερα θα φανεί ακόμη καλύτερα και φοβερή δύναμη η μπάλα. Πέρασε στον Λαμέλα. Πάλι ανοιχτή η άμυνα εδώ στη φάση της ΑΕΛ και γίνεται το γκολ, το 2-1 από τον Χάρι Κέιν. Η ΑΕΛ κατέβαλε μια εξαίρετη προσπάθεια. Εμείς βλέπουμε και ξαναβλέπουμε. Λαμέλα έδωσε την παλιά. Ήταν ανοιχτή η άμυνα. Βρήκε χώρο Χάρι Κέιν. Πέρασε εξαιρετικά στον Χάρι Κέιν, ο παίκτης που σημείωσε το δεύτερο γκολ. Τσαντλή, θέλει προσοχή. Λαμέλα, μπάλα έξω. Μεγάλη ευκαιρία για την Tottenham για ένα τρίτο γκολ. Πώς πέρασε την μπάλα στον Λαμέλα. Έκοψε ο Διαλό που ιτέλεγε. Έγινε το λάθος. Αδράνεια στιγμής και ευτυχώς είναι ο Φεκρούς σε καλή θέση.